Εγώ ξέρεις τι πιστεύω. Για ένα αγώνα πρέπει να έρθεις. Έτσι. Τόλι. Τόλι σου έκατσε. Το θες να μην είναι, ξέρεις τι, άμα δεις εκεί είναι η θέση του λόγκο. Μόνο εδώ δεν είναι η θέση του λόγκο. Εδώ είναι με λόγο. Να, γράφει κάτω. Όχι, δεν κατάλαβες. Άμα δεις εκεί με τα καθίσματα έχει χρώμα. Παντού έχει. Να, και εκεί έχει. Και εκεί. Έχει. Δεν έχει. Α. Τέλεια. είναι. Να, παίζουμε από εκεί ποδόσφαιρο. Μήπως πας και παίξεις. Φανταστείτε παιδιά εδώ να δείτε ματ. Θα είναι τέλειο. Okay, αλλά εμείς συνεχίζουμε να βλέπουμε το πάρκινγκ. Πάμε. Πάμε. Είδαμε το γήπεδο, θα πάμε και κάτω να δούμε και άλλα τα αποδυτήριά τους. Αυτό συνεχίζουμε. Πάμε. Ακολούθα το father. Ακολούθα το father. Εδώ είναι. Θα ήθελα να πω